Πάμε να επισκεφτούμε την Ιερά Μονή Φανερωμένη στη Λευκάδα, καθώς και το διάσημο Νιδρί, που βρίσκεται χτισμένο σε ένα καταπράσινο κάμπο απέναντι από τη θάλασσα. Φτάσαμε στη Μονή Φανερωμένης, το πιο ωραίο μοναστήρι εδώ της Λευκάδας. Έχει και ένα μικρό ζωολογικό κήπο δίπλα, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο ήταν το μοναστήρι. Φιλόξενοι βέβαια οι μοναχοί μας, κεράσανε εδώ και καφεδάκι στα Σχονταρίκι, μελομακάρονα και κουραμπιέδες και λουκουμάκι παραδοσιακά. Πάμε τώρα στο Νιδρί, που απέχει 17 χιλιόμετρα από την πόλη της Λευκάδας και βρίσκεται στο ανατολικό τμήμα του νησιού. Έχει τον κοσμοπολίτικο αέρα που του χάρισε ο Έλληνας Κρίσος Ωνάσης, όταν το 1963 αγόρασε το Σκορπιό που βρίσκεται ακριβώς απέναντί του. Έκτοτε το χωριό φιλοξένησε πλήθος διασημοτήτων από όλο τον κόσμο. Και φτάσαμε και στο Νιδρί. Και από εδώ φεύγουν τα ferry boat για το Μεγανήσι. Και εδώ υπάρχει και το άγαλμα του Αριστοτέλη Ωνάση βέβαια, που ήταν από εδώ και ήταν και μεγάλος ευεργέτης της περιοχής εδώ, και όπως είναι γνωστό έχει αγοράσει και το νησάκι, το Σκορπιό. Τώρα το έχει ένας Ρώσος επιχειρηματίας, ο Ριμπολόβιεφ.
Ωραία είναι εδώ. Έβγαλε και ήλιο σήμερα. Σταμάτησε και ο αέρας, ο πολύς. Τι είναι, παιδικές χαρές εδώ, έχει ωραία. Πού είναι, κοντά στη Μαρίνα, όχι αυτή τη Μαρίνα. Τη Μαρίνα την άλλη. Με τα σκάφη. Εδώ βάλτε. Δεν βλέπω, πού είναι. Εδώ βάλτε. Happy New Year, guys. Happy New Year, Happy New Year. Σήμερα παραμονή πρωτοχρονιάς. Και λέει εδώ από πίσω Best Gifts. Καλύτερα δώρα. Best Gift. Ο καφές. Καφές. Οικονομικά την καλά. Και φέτος. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Έτσι, να φεύγετε από τα σπίτια σας, να πηγαίνετε στο Άγνωστο. Εκεί τα δείτε ωραία. Βάρκα την ελπίδα. Τι λέει. Όχι, όχι, είναι ωραία ρε παιδιά. Να φυλάμε τα σπίτια μας δεν λέει τίποτα. Να πες τα κοινωνικά μηνύματα γιατί πιάστηκα τα χέρια μου. Ναι, ωραία. Αυτά. Αυτά, να έχεις κάτι άλλο να πεις. Να εκμεταλλεύεστε όσους ζουν άντρες και οδηγούν αυτοκίνητα, να σας πηγαίνουν παντού. Γιατί υπάρχει μια μέρα που δεν θα μπορέσω. Εντάξει, θα αργήσει αυτή η μέρα. Έτσι, μπράβο. Μα Young.